να δούμε τον αγώνα. Κοιτάξτε, καταρχήν θέλω να ξεκαθαρίσω για άλλη μια φορά, νομίζω ότι όλοι συμφωνούμε, ότι όλοι είναι αθώοι μέχρι να αποδειχθεί το αντίθετο. Wow. Ούτε από την τηλεόραση, ούτε από τα γραφεία μας, ούτε και από τα ίδια τα έδρανα της Βουλής. Υπάρχει διάκριση των εξουσιών. Ναι. Ξέρω εγώ, αυτό θα το κρίνει το δικαστήριο. Καταρχήν θα το κρίνει η αντιπολίτευση. Καλά, ναι. Οπωσδήποτε η αντιπολίτευση είναι ο μόνιμος κριτής. Άσε ρε. Καταρχήν, πέρα από το ότι μου φάγατε τον τόνο, με πολύ συμπάθεια σας το λέω. Ότι έχουμε και εμείς τα γαρά. Η ιδιότητα λοιπόν είναι πρώην βουλευτής Κορινθίας, όχι μέλος Κεντρικής Επιτροπής. Αχ, κακουμπάς βρήκε! Που τα τελευταία χρόνια έχει επιδείξει έργο. Και όχι όλες ως λειτουργός. Πληρώσαμε κάτι δισεκατομμύρια. Σας παρακαλώ. Η μοναδική. Ως λειτουργός. Όλα αυτά δεν υπάρχει. Σας παρακαλώ, δεν σας διέκοψα. Σας παρακαλώ. Μαζευτείτε λίγο, κυρία μου. Χρόνια το τελευταίο διάστημα, όσα σκάνδαλα έχει αποκαλύψει και έχει φέρει η Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα, δεν τα έχει φέρει ο Έλληνας εισαγγελέας τα τελευταία χρόνια. Πόσα χρόνια? Τα τελευταία 30. Πόσα? Η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Να συνεχίσω τώρα. Συγγνώμη λίγο, κυρία Βουλευτή. Η εισαγγελία υπάρχει από το 21. Τι 30 χρόνια? Τι λέτε? Να πω λοιπόν, αυτό που λέω ισχύει. Σιγά τα αίματα, καλέ. Με συγχωρείτε. Σας παρακαλώ. Δεν παρακολουθείτε τη συζήτηση. Παρακολουθώ τη συζήτηση και ο ΠΚΠ. 30 χρόνια η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Κυρία Ταγαρά, ολοκληρώστε. Να ολοκληρώσω και να πω το εξής. Τι τσακώνεστε ρε Μαρία! Κώσει ένας βουλευτής στο τηλέφωνο και να πάρει έναν υπάλληλο του ΠΚΠ για έναν ψηφοφόρο του είναι ανεπίτρεπτο τουλάχιστον. Αχ, το Πασόκ το λέει αυτό, παιδιά, τρελαίνομαι. Μόνο παπάντζα. Εσείς είσαστε του χρηματιστηρίου και του κτηματολογίου. Τώρα να σας πω τώρα. Αυτά αλλού, όχι σε μένα. Αφήστε με να μιλήσω. Θα σας παρακαλέσω να μην συμψηφίσετε ούτε τους χρόνους. Αυτό ξέρετε να κάνετε 7 χρόνια που κάνετε διακυβέρνηση, συμψηφισμό. Να φύγετε να δούμε εμείς. Τώρα περνάμε τέλεια. Οι οποίοι είχατε τον Ντόμπρα, το κτηματολόγιο, το χρηματιστήριο. Ο ελληνικός λαός έκρινε. Κυρία Βούλτεψη, ή θα ζητήσω για τον κύριο Μελίδη να διακόπτει. Όχι Παναγία μου. Θέλαμε να αρχίσουμε να παριθμούμε όλα τα τελευταία σκάνδαλα των τελευταίων δεκαετιών. Ολοκληρώστε να περάσουμε και στον κύριο Μελίδη. Το γράφουμε όλο αυτό. Όχι, μην λέμε τώρα, μας λέμε για παιδιά.